Είμαστε δεινοί σκιές, έτσι. Παράνοια. Χιόν πίκτη. Καλοκαιράκιδες πονάτε! Είμαι τόσο τολμηρός, θα πέναγα για την περίφραση. Παλεύει μέσα στο τζάκι. Subscribe, like, follow, comment. Μαγιολίκα και βότανα, όπως λέει και μια φίλη. Πηδιχταράς. Και πηδιχταράς. Εδώ είμαι. Παίρνει συνεντεύξεις στα κανάλια. Τι λέει YouTube, βγάζουν είναι πολλά λεφτά. Για ποιον χτυπάει η καμπάνα? Αράχοβα. Και βγάζει τα ποτάκια τώρα και δείχνει. Εδώ έχουμε και ξυλιά. Τα kits θα έλεγα. Πολυθρονίτσα. Doggy style ή cowgirl. Αλλά άμα δεν θέλεις να το δουν άλλοι. Ακουγόμαστε. Βεβαίως. Πεντεκάθαρα. Γεια σας! Άφησα το τιμόνι έτσι. Λοιπόν, γεια σας όμορφες και όμορφοι. Τι κάνετε, πώς είστε, σας λείψαμε? Σίγουρα σας λείψαμε. Πού πάμε εμείς τώρα? Πάμε εκδρομούλα στην Αράχοβα και στον Παρνασσό. Τώρα έχουμε μέσα Νοέμβρη και νομίζω πως έχει πέσει το πρώτο χιονάκι στον Παρνασσό. Οπότε πηγαίνοντας θέλουμε να σας δείξουμε Παρνασσό, Αράχοβα, βόλτες εκεί τριγύρω, room tour γιατί είδα ότι σας άρεσε στο προηγούμενο vlog Και Δελφούς. και Δελφούς. Εμείς πηγαίνουμε σχετικά συχνά το χειμώνα προς τα εκεί, καθώς είμαστε δεινοί σκιές, έτσι. Γιατί έρχομαι κοντά, είναι να κάνω κοντινό στο μοντάζ. Λοιπόν, ναι, θα έρθουμε και βλογκάκια πιο βαθιά στο χειμώνα που θα έχει το χιόνι, από εξορμήσεις για σκι. Βίντεο με το σκι θα δείτε τις εξαιρετικές μας ικανότητες. Του Δημήτρη δηλαδή. Όχι, ούτε εγώ έχω καμία εξαιρετική ικανότητα. Έχει. Είναι humble. Απλώς κάνω σκι πριν από τον Γιάννη. Στην ουσία, εγώ έμαθα τον Γιάννη σκι. Μπράβο Τσίπρα! Wow! Αλλά δεν κάνω και καιρό, μην φανταστείτε δηλαδή. Αλλά θα τα πούμε αυτά αναλυτικότερα στα βίντεο του σκι. Αυτό. Ξεκινάμε με καλό καιρό σχετικά. Δεν έχει όλες τις βροχές που λέγανε. Θα δούμε στην πορεία και θα δείτε και εσείς μαζί μας. Στα επόμενα πλάνα για εσάς θα είμαστε μάλλον ήδη κάπου στην Αράχοβα, κοντά στην Αράχοβα, στο Παρνασσό. Μείνε εδώ για να δεις. Γεια! Αυτό δεν ξέρω τι ήταν. Ήθελα να πω και κάτι. Γεια! Παράνοια. Μπέλα Αράχοβα. Μπήκαμε. Βλέπετε και τα σπιτάκια. Αυτά έχουν εκπληκτική θέα. Από αριστερά έχει φαράκι. Εδώ ταβερνούλες. Είναι όλα πολύ μαζεμένα γενικά. Κοιτάξτε πόσο στενός είναι ο δρόμος. Φανταστείτε εδώ είναι διπλής. Οπότε φανταστείτε δύο πούλμαν να διασταυρώνονται εδώ. Τέλος, απλά σταματάς και περιμένεις. Ορίστε, τώρα εδώ σταματάμε, γιατί είναι δύσκολο το σημείο να περάσουν δύο μαζί. Κορνάρουν, ακούτε. Βασικά δεν ξέρω αν ακούτε, αλλά κορνάρουν. Ναι. Αυτό που σας έλεγα. Φανταστείτε σε αυτό το σημείο δύο πούλμαν, έτσι. Ορίστε, έρχεται και φορτηγό πάνω κάτω στα πούλμαν. Αυτά είναι τα ωραία. Και εδώ, δεξιά άμα φανεί η ταμπέλα, είναι για χιονοδρομικό. Να πούμε, τώρα μπαίνουμε μέσα στην Αράχοβα, ας πούμε, στα σοκάκια. Να πούμε πως εμείς θα μείνουμε σήμερα στην περιοχή. Οπότε θα έχει πολλά πλάνα, ίσως και από βραδινή βόλτα στην Αράχοβα, ίσως βάλουμε και Δελφούς. Οπότε παιδιά μείνετε στο βίντεο γιατί θεωρώ πως είναι ενδιαφέρον. Τουλάχιστον εμένα θα με ενδιέφερε να δω μια βόλτα στην Αράχοβα και στους Δελφούς. Λοιπόν, τώρα σιγά σιγά θα κλείσουμε αυτό το πλάνο γιατί ξεκινάει ο δρόμος για το χιονοδρομικό και δεν ξέρω αν φάνηκε αυτό. Λοιπόν, αν φάνηκε θα το κάνω zoom. Λοιπόν, ναι, τι έλεγα, ότι ξεκινάμε για χιονοδρομικό και τα επόμενα πλάνα θα είναι κάπου εκεί φαντάζομαι. Χιόν πίκτη στο Παρνασσό, θα έλεγε μια φίλη. Ελπίζω να πάει έτσι η χειμερινή σεζόν και να μην είναι όπως πέρσι που δεν είχαμε χιόνια. Πω είναι απίστευτο. Ωραίο, ωραίο. Και επειδή δεν έχει κόσμο είναι ακόμα πιο ωραίο. Φτερόλα καλή αριστερά. Πάμε μια δεξιά να δούμε τι παίζει στα κελάρια. Χειμωνάκιδες εισπυρωθείτε. Καλοκαιράκιδες πονάτε! Πρέπει να πει κανένα στο μικρόφωνο τώρα. Να πούμε εδώ, παιδιά, ότι το αυτοκίνητο φοράει χειμερινά λάστιχα. Οπότε μην βλέπετε τώρα και παίρνετε παράδειγμα και πάτε στα χιόνια έτσι όπως και όπως. Ειδικά χωρίς αλυσίδες στο αυτοκίνητό σας, να έχετε τουλάχιστον μέσα. Γιατί γλιστράει για πλάκα. Κυριολεκτικά ένας λάθος χειρισμός και μπορεί να προκληθεί σοβαρό ατύχημα. Τώρα, ο Παρνασσός έχει δύο μεριές προσέγγισης. Η μία λέγεται κελάρια, που είναι η πιο
δημοφιλής ας πούμε, και η άλλη λέγεται Φτερόλακα. Μέσα, από όπου και αν ανέβεις, μέσα από το βουνό επικοινωνούνε. Οπότε μπορείς να κάνεις χιονοδρομία και στις δύο πλευρές. Είναι στην ουσία δύο πλαγιές του βουνού, δύο μεριές. Ωστόσο η Φτερόλακα είναι για τους πιο προχωρημένους, θα έλεγα, χιονοδρόμους. Για τους αρχάριους είναι τα κελάρια. Γενικότερα τα κελάρια μαζεύουν πάρα πολύ κόσμο. Όπως η Αράχοβα, έτσι και ο Παρνασσός. Είναι, νομίζω, στην Ελλάδα ο πιο ακριβώς χειμερινός προορισμός. Που σε σχέση με το εξωτερικό δεν είναι και τόσο ακριβές οι τιμές, αλλά για τα δεδομένα της Ελλάδας και τους μισθούς της Ελλάδας είναι ακριβές οι τιμές. Το λες και Μύκονο το βουνό. Ναι, είναι μπράβο. Η Μύκονος του χειμώνα. Η Αράχοβα, νομίζω το έχουν πει κι άλλοι αυτό. Μαζί της και ο Παρνασσός. Πω, είναι απίστευτα. Δεν ξέρω, παιδιά, για εσάς, αλλά εμένα το χιόνι μου αρέσει πάρα πολύ. Με κάνει και νιώθω κάθε φορά, δηλαδή όπου βλέπω και να χιονίζει, ακόμη και εδώ ή και στην Αθήνα, το περιμένω πώς και πώς. Νιώθω σαν παιδί δηλαδή κάθε φορά. Α, παιδιά, εδώ γλιστράει σοβαρά, έτσι. Για μισό λεπτάκι. Με τέρμα φρένα τώρα. Έχει πάγο, καλό. Ναι, για κάτσε να βάλω. Και -1. -1. Ναι. Α, γι' αυτό έχει παγώσει. Ωραία. Προσοχή, παιδιά, και στο μέλλον, όταν το καλό μπει ο χειμώνας, αν ανέβετε πουθενά, αλυσίδες, οπωσδήποτε. Αλήθεια τώρα, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο να οδηγάς σε χιονισμένο δρόμο και ειδικά δρόμο που δεν έχει εκχιονιστεί. Γιατί κάτω υπάρχει πάγος, εδώ δεν έχουν ρίξει αλάτια από ό,τι βλέπω. Εγώ λέω να σταματήσουμε και να βγούμε λίγο έξω να δώσουμε κανένα πλάνο στα παιδιά. Ναι, Κατεβήκαμε λίγο από το αυτοκίνητο για να δούμε και εμείς τα χιονάκια από πιο κοντά και να δείξουμε και σε εσάς λιγάκι το σκηνικό που είναι πραγματικά πανέμορφο. Μισό λεπτό. Δείτε εδώ. Χιονόπτωση. Ελπίζω να φαίνεται στην κάμερα ότι ρίχνει. Τα ελατάκια στρωμένα. Τον δρόμο στρωμένο. Τα παπούτσια μας δεν είναι γι' αυτό. Έχω βάλει αθλητικά εγώ. Τέλος πάντων. Και πολύ χαίρομαι που αντικρίζω αυτό το σκηνικό και ελπίζω να προμηνύει και έναν δυνατό χειμώνα. Ορίστε, από εκεί ήρθαμε. Από τώρα, αν είχαμε μποτάκια έτσι, δεν μας ένοιαζε το κρύο, το γιόλαρα να περπατήσω όλο εκεί. Το γιόλαρες, ρε! Το γιόλαρα. Θα πέρναγα, είμαι τόσο τολμηρός, θα πέρναγα και την περίφραξη. Ρε, αυτό είναι παράνομο. Βέβαια. Λοιπόν, εδώ είναι το πάρκινγκ της Φτερόλακας, που σας λέγαμε ότι η Φτερόλακα είναι η μία μεριά του βουνού και απ' την άλλη είναι τα κελάρια. Εδώ ο Γιάννης αφήνει πατημασιές. Θα τις ακολουθήσουμε. Ωραία. Παιδιά, η θερμοκρασία είναι -1, έτσι έγραφε το αυτοκίνητο. Yes. Και εμείς είμαστε με φουτεράκι ζακετούλα, αλλά εντάξει, θα ξαναπούμε μέσα τώρα στο αυτοκίνητο. Τι κάνεις? Πρώτο χιόνι. Πρώτη χιονόμπαλα. Ωραία. Αυτά. Και θα τα ξαναπούμε, παιδιά. Μισό λεπτάκι να δείξω τη φατσούλα μου. Θα τα ξαναπούμε, παιδιά, στην Αράχοβα. Βασικά στο room tour κατευθείαν θα πάμε τώρα. Οπότε για εσάς το επόμενο πλάνο θα είναι το room tour. Φύγαμε. Bye. Bye. Ο Γιάννης κάτι εκεί παλεύει μέσα στο τζάκι. Δεν ξέρω αν ακούγεις, γιατί έχω εγώ το μικρόφωνο. Λοιπόν, και εδώ είναι η πόρτα που μπήκαμε. Ξεκινάμε από την αρχή. Αριστερά μας έχει ένα μικρό βεσέ που έχει τα βασικά. Εδώ είμαι εγώ. Γεια. Εκεί είναι η γωνία που έχει το τζάκι. Ο Γιάννης προσπαθεί να ανοίξει, πώς λέγεται αυτό, καταπακτητές που να φύγει ο καπνός. Ένα καναπεδάκι γωνιακό στο τζάκι, τηλεορασούλα, κουζινάκι, μικρό και κόζι, ωραίο. Τραπεζάκι στην είσοδο μόλις μπαίνεις. Και μετά έχει σκαλίτσα για να κατέβεις στον κάτω χώρο. Μόλις κατέβηκα τη σκάλα και κατευθείαν στο δεξί μας χέρι έχει το πρώτο δωμάτιο. Εδώ δεξιά ντούλα πίτσες, τηλεορασούλα και πάμε να σας δείξω και το δεύτερο δωμάτιο. Ορίστε. Πάλι ντουλάπες, τηλεορασούλα, θερμοπομπούς και στα δύο δωμάτια. Παραθυράκια πάνω για φως και αέρα, έχει και διακόπτες που ανοιγοκλίνουν.
Και έχει και ένα μπάνιο στον κάτω όροφο που είναι το βασικό μπάνιο με την ντουζιέρα, τον νηπτήρα το πιο μεγάλο και διάφορα ψιλοπραγματάκια, amenities κλπ. Και ένα στερεοποπό στο μπάνιο, πολύ σημαντικό παιδιά, σε ορεινές περιοχές τα μπάνια είναι κρύα. Αυτά. Δεν έχει κάτι άλλο να σας δείξω. Είναι έτοιμο το τζάκι. Για να δω, έχεις λερωθεί από τις καμινάδες ή είσαι καθαρός? Όχι. Πάει Βασίλης, ήρθε χωρίς να λερωθεί από την καμινάδα. Ανοίξαμε την καταπακτή, whatever πώς λέγεται. Και όταν θα βάλουμε και φλόγα, όταν θα βάλουμε και φωτίτσα το βραδάκι, θα τη δείτε κι εσείς μαζί μας. Ωραία. Αφού υποσχέθηκες φωτιά, θα βάλεις φωτιά. Βεβαίως. Τώρα θα σας αφήσουμε, θα πάμε να φάμε σε ένα πολύ ωραίο μαγαζί που ξέρουμε εδώ στην περιοχή και θα γυριστεί ένα βάλε να φας. Το φαγητό θα το δείτε σε ξεχωριστό βίντεο. Ίσως σας δείξουμε λίγο την Αράχοβα. Γεια σας. Είμαστε στην Αράχοβα. Είμαστε στην αρχή, στο τέλος, όπως θέλετε πείτε το τέλος πάντων, εκεί στο βάθος ξεκινάει ο κεντρικός ο δρόμος. Οπότε θα πάμε σιγά σιγά να σας δείξουμε εκεί. Είμαι πολύ κουρασμένος, κοιτάξτε, είναι βράδυ και εμείς πότε ξεκινήσαμε? Πρωί. Με την αυγή. Δεν έχουμε παλουκωθεί. Όλη μέρα κάτι γυρνάμε. Και έχουμε να γυρίσουμε και ένα Q&A. Μ' ακολουθείς στο Instagram? Μ' ακολουθείς στο Instagram? Ξέρω ότι με ακολουθείς. Τελείωνε, πήγαινε. Λοιπόν, οπότε έκανα ένα story το πρωί, το οποίο είπα να ρωτήσουν ό,τι τους κατέβει, ό,τι του φανεί του Λολοστεφανή και ας είναι και αδιάκριτα και θα απαντηθεί. Θα ανάψουμε τζάκι και θα γυρίσουμε Q&A. Το τζάκι θα σας το δείξουμε, θα το ανάψουμε. Το Q&A θα το δείτε στο Q&A. Τι έχεις να κάνεις εσύ για να μην το κουράζουμε? Subscribe, like, follow, comment. Τα πάντα φύγαμε. Πάμε. Εδώ από κάτω έχει parking. Πολύ σημαντικό, γιατί στην Αράχοβα εμείς κάναμε κάτω κύκλους να παρκάρουμε. Και μπορείτε να δείτε, κάμεραμάν, ελπίζω να δείχνεις καλά αυτά που λέω. Λοιπόν, μπράβο, τι σε πληρώνω, τσάμπα? Εδώ και έχουμε στολίσει κιόλας. Έχουμε και στολίσει και μπουγαδούλες βλέπουμε. Συγγνώμη αν δείτε κάποια από εσάς το βίντεο που θα φαίνεται η μπουγάδα σας. Και ναι, έχει διάφορα γραφικά σπιτάκια που λέτε εδώ. Γενικότερα στην Αράχοβα. Πάνω εκεί έχει την εκκλησιά. Εννοείται δεν έχω ιδέα πώς τη λένε. Δεν είμαι αυτός ο τύπος. Δεν ξέρω πώς λέγονται τα βουνά και οι εκκλησιές. Οπ, γάτα. Γεια σου, φίλε. Δεν είναι φιλική με την κάμερα. Δεν είναι όλοι εξοικειωμένοι με την κάμερα, μην κοιτάς εμένα. Εδώ το μαγαζί, δείξε, έχει χιλοπίτες. Παιδιά, χιλοπίτες Αράχοβας, δεν ξέρω αν θυμίζεται η Αράχοβα για τις χιλοπίτες της. Ωστόσο, επειδή έχω πάρει, είναι ωραίες. Τώρα δεν θα με δείτε να παίρνω, γιατί βαριέμαι να τους κουβαλάω σε όλη τη βόλτα, έτσι. Αλλά πάρτε. Στηρίζετε τα τοπικά προϊόντα. Στηρίξτε Team Hub για αρχή και μετά όλους τους υπόλοιπους, έτσι. Έχουμε και μια προτεραιότητα δηλαδή. Εννοείται, αν δεν περνέψει το σπίτι σου, να πέσει να συμπλακώσετε, λένε. Εγώ με το σπίτι σας. What? Bro, what are you talking about, man? Το σπίτι του YouTube. Θέλω να είμαι τα πάντα σου. Εδώ, αριστερά, χιονοδρομικό, ευθεία για Αθήνα. Πάμε Αθήνα με τα πόδια. Καινούριο βίντεο. Μαλάκα. Αθήνα με τα πόδια. Αν ήμουν clickbaiter, θα σας το βάζα σε thumbnail, αλλά δεν είμαι τέτοιος, λέω αλήθειες. Εδώ, χιλοπίτες Αράχοβας. Κάτσε να περάσει η κυρία. Χιλοπίτες Αράχοβας, είδατε, μπράβο. Τι πίνεις? Okay. Έξυπνο, λογικά μαγαζάκι με τσάιο τέτοια. Θέλεις να πάρουμε κανένα νερό ή θα το πάρουμε στην επιστροφή? Ας πάρουμε... Και για το σπίτι τι θέλουμε? Πριν πάρουμε το οτιδήποτε, έλα να δω. Είμαι πεπισμένος ότι λέει αλήθεια αυτό. Θα μου πληρώσεις την συνεδρία? Κρυόκολος, ωραιοπαθής, αγαπησιάρης, εξουλιάρης, γκομενιάρης, εραστής. Δεν χρειάζεται να μου το πει αυτό, και πηδιχταράς. Και πηδιχταράς. Εδώ είμαι. Φτάσαμε στο σωστό. Το χόρνι, γιατί μεταφράζεται ως πηδιχταράς? Το χόρνι είναι αυτός που έχει κάμπλες, έτσι. Να τα λέμε σωστά εδώ, τώρα λέει λάθος. Άλλο? Όχι. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά δεν έχει κρυουλάκι και ατμίζει. Δεν το βγαίνω. Γεια σας. Σας έλεγα ότι δεν θέλω να κουβαλάω χιλοπίτες και πήρα 3 κιλά πράγματα να κουβαλάω. Αλλά με ένα δάχτυλο, κοιτάξτε, τον πάνω. Λοιπόν, Strongman. στην ουσία είναι σαν πεζόδρομο, δηλαδή είναι να τους περπατήσεις κανονικά, όχι να είναι δρόμος διπλής. Αλλά ναι, από εδώ διασταυρώνονται πούλμαν, περνάνε άνθρωποι, όλα. Εδώ, δείξει αυτό το κομμάτι. Εδώ περνάνε, τώρα είναι και βρυγόνες στο Πακώστα, νομίζω ότι είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Τέλος πάντων. Πολύ σφάρτης δρόμος, απίστευτος. Τουλάχιστον δεν οδηγάμε. Όταν δεν οδηγάς εδώ είναι καλά. Μια ιστορία θα σας πω. Έχει και έλατο, θυμάρι και μέλι. Μέλι, έλατο και θυμάρι. Γκλίτσες. Άκου μια ιστορία, δείξε τώρα, κάνε κοντινό. Storytelling. Storytelling. Όταν ήμασταν
Α, αυτό ακριβώς ήθελα να πω. Δείξτε το. Βλέπετε αυτές εδώ τις σφεντώνες, αυτές εδώ. Ωραία. Όταν ήμασταν πετσιρίκια, εγώ μαζί με, δεν θυμάμαι ποιους, ήμασταν Αράχοβα, εκδρομή, με το σχολείο νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Και είχαμε αγοράσει σφεντώνες τέτοιες. Και μετά πηγαίναμε σε σπίτια φίλων, στα μπαλκόνια, παίρναμε διάφορα αντικείμενα στη σφεντώνα και τα εξφεντονίζαμε στα απέναντι μπαλκόνια. Τώρα οι συνέπειες δεν θα σας τις πω, αλλά ήταν fun times. Αυτή ήταν η ιστορία. Παρανομίες δηλαδή. Είναι παράνομο να έχεις σφεντώνα. Πούλμαν, δείξτε το. Εγκληματικές δραστηριότητες. Ορίστε, τα παιδιά Ένα πάνε πούλμαν Αθήνα. και σκεφτείτε εδώ να δεστρώνονται δύο παιδιά. Θέλει να μας πατήσει, τι θέλει. Θέλει να μας πάρει. Δείξτε ότι είμαστε στο πεζοδρόμιο και ότι δεν είμαστε παράνομοι εμείς. Νομοταγής. Νομοταγότατοι. Πολύ μέσα από τα όρια. Τα τυριά μου μπαίνουν σε κλιματικότητα. Και προσφέρει και 3 στον κόσμο. Και δοκίμασε αυτό το καπνιστό. Δεν ήθελα τώρα θα πάω. Υπάρχει. Το δεκάμινο. Ξεφεύγεις. Ωραίο, πραγματικά ωραίο. Έλα από εδώ. Ακούτε. Παίρνει συνεντεύξεις στα κανάλια. Ποια? Κοίτα εδώ τα κανάλια, εδώ ήρθα εδώ. Παραδοσιακό τυρί, σαγανάκι, ψητό τηγανιτό. Νίκο Σύρος, εδώ, δείξτε το. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Highlight αυτό. Το τυράκι ήταν ωραίο, παιδιά. No joke. Προφανώς δεν πληρώ. Α, ναι, δωροδοκήθηκα. Ένα slice τυριού. Αλλά έχω να σου πω ότι όντως είναι ωραίο. Βγάζεις πολλά δηλαδή. Μαλάκα, σήμερα έχω βγάλει ένα slice τυριού και μας κέρασε και το μαγαζί που φάγαμε και θα το δείτε στο βάλε να φας. Τους χυμούς Μήλο που ήπιαμε. Οπότε έχω πληρωθεί σήμερα 2 χυμούς Μήλο και μια φρύδα τυρί. Φίλε, οι YouTubers βγάζουν πολλά λεφτά. Ειδικά εγώ. Πλουσιοπάροχη ζωή. Ναι, Και δεν τη διαλέγεις και αυτή τη ζωή, σε διαλέγει δηλαδή. ναι, βέβαια, εγώ γεννήθηκα έτσι. Γεννήθηκα με ένα gimbal στο χέρι. Μέσα στα πλούτια. Φτερόλακα, δείξτε το. Φτερόλακα, για τους διαβασμένους τι είναι φτερόλακα, είναι η πλαγιά που έχουμε πάει με τα χιόνια. Και ποια είναι η άλλη πλαγιά? Σκέψου, Κελάρια. Πολύ ενδεχομένως να αργήσατε να σκεφτείτε. Λοιπόν, Γιατί αργείς? γιατί αργείς! Γιατί! Για δείξτε λίγο εδώ πέρα. Έχει μια Τι εκκλησία. έχουμε από εδώ? Προφανώς μην ρωτήσετε πώς την εκκλησία, τα έχουμε απαντήσει αυτά. Δεν ξέρω. Νομίζω είναι ο ιερός ναός Εισοδίων Θεοτόκου. Είναι. Το μάντεψα. Για δείξτε και εδώ πάνω. Το μάντεψα. Και το Λαογραφικό Μουσείο της Αράχοβας. Ωραία. Αυτό εδώ δεξιά είναι το Λαογραφικό Μουσείο. Λοιπόν, πάμε λίγο παρακάτω και θα το κλείσουμε αυτό. Να το δώσουμε πανηγυράκι και ένα σήμερα. κοινωνικό μήνυμα. Δώστε. Να επισκέπτεστε όσο μπορείτε τα μουσεία. Εδώ, παιδιά, όσοι γουστάρετε, πανηγυράκι Αγίου Γεωργίου, QR code, πάρτο. Πανηγύρι με Και QR όχι code, μόνο. έχετε δει, δεν έχετε δει. Και έχει και τα άλλα. Κάτσε πιο ψηλά. Αράχοβα, χιονοδρομικό Παρνασσού και λογραφικό. Folk Museum. Όπως είστε, σκανάρετε QR code εδώ. Παιδιά, το καυτό QR. Κάνε pause το βίντεο αυτή τη στιγμή. Σκάναρε το QR. Έχει και οδηγίες για τους boomers κάτω. Πλούσιες κληρώσεις. Μπορεί και όχι. Για ποιον χτυπάει η καμπάνα? Θα πέσει φωτιά να μας κάψει με αυτά που λέμε. Ορίστε. Ήτανε σημάδι. Έχεις δει ένα βίντεο που λέει άμα λέω ψέματα να πες κεραυνός και πέφτει κεραυνός από πίσω του? Όχι. Δεν ξέρω πού να το βρω, κάπου το είχα δει. Α, αυτό λοιπόν, ακούστε τώρα, παιδιά. Έχω συχαθεί. Πολύ ωραίο, βέβαια, δείξτε το λίγο. Αλλά έχω συχαθεί όλες και όλους τους βασικούς και βασικές να βγάζουν αυτό εδώ στα post στο Instagram. Αράχοβα. Και βγάζει τα μποτάκια τώρα και δείχνει. Μήπως τους αφήνει εδώ το κτέλ και βγάζουν όλοι αυτό. Τέλος πάντων. Ωραίο το σημείο. Φτάσαμε λοιπόν στο main φωτογραφικό σημείο της Αράχοβας. Δεν έχω ιδέα πώς λέγεται. Ας πούμε ότι είναι οι καμάρες. Αν λέγεται έτσι, λέγεται. Λοιπόν, δείξτε το λίγο έτσι πανοραμικά σουξουμούξου. Και σκεφτείτε πως εδώ πέρα είναι αυτά τα σπιτάκια εδώ αριστερά. Και στα δεξιά έχει την θέα, ας πούμε. Που τώρα δεν θα τη δείτε γιατί έχει σκοτάδια. Νομίζω πως βαριέμαι να περπατήσω παρακάτω στην Αράχοβα. Έτσι και λέω έχει φτάσει το βίντεο πολύ μακριά τώρα και σιγά μην είστε και πολύ εδώ. Αλλά αυτοί που είστε εδώ. Όπα, το πιάνω το μικρόφωνο. Όχι, όντως το μικρόφωνο, κατά λάθος. Όσοι είστε εδώ, μετά από τόση ώρα στο βίντεο, σας υπερευχαριστώ, έτσι, αλήθεια, μέσα στην καρδιά μου σας έχω. Τώρα, όσοι δεν έχετε, τι το λέω, αφού έχουν φύγει.
έχει και να πας πιο εκεί, έχει κάτι ταβέρνες, έχω φάει σε μια-δυο πιο παλιά από εκεί πέρα. Να ξέρετε ότι εδώ πάνω τα μαγαζιά όλα είναι εμπορικά. Να κρατάτε στο μυαλό σας ότι όταν βλέπετε, πάτε ρε παιδί μου εσείς κάπου, εντάξει, δεν έχει σημασία που, Αράχοβα, Αίγινα, Σαλαμίνα, Μύκονο, Σαντορίνη, οπουδήποτε, σε κεντρικούς δρόμους, δεν βλέπετε ακριβώς μαγαζί. Περισσότερα είναι εμπορικά, για κανένα θα σε πατήσουν. Λοιπόν, βλέπετε εμπορικό κομμάτι. Πώς μου να δείξω εγώ εμπορικό Coca-Cola και να σας πω αυτό. Αυτό βλέπετε, τη βιτρίνα. Όταν θέλετε το εντελώς αυθεντικό, ψάξτε τους ντόπιους. Μιλήστε, ρωτήστε, μάθετε. Μετά θα πάμε στο κατάλημα, όπου θα ανάψουμε το τζάκι. Γιατί έχει και κρύο, μην ξεχνάμε. Έχει και κρύο, μην ξεχνάμε. Μην βλέπετε εμένα έτσι, για φέρε εδώ. Εδώ έχουμε και ξυλιάσει. Η κάμερα μάνα έχει ξυλιάσει εδώ. Κρατάω έτσι όλη την ώρα το χέρι μου, σαν λαμπαδιδρόμος. Ωραία, πάρε με λαμπαδιδρόμο και δείξουμε. Ναι, πάμε να ανάψουμε το τζάκι μας. Θα σας το δείξουμε αυτό. Και μόλις το τζάκι ανάψει, θα κλείσουμε το βίντεο του vlog και θα ανοίξουμε την κάμερα του Q&A, όπου θα απαντηθούν όλα αυτά τα trashy things που έχετε ρωτήσει στο Instagram. Ανάψαμε και τη φωτιά που σας υποσχεθήκαμε. Τώρα μόλις τη βάλαμε, οπότε είναι στο process. Και ετοιμαζόμαστε να γυρίσουμε ακριβώς εδώ, σε αυτήν εδώ την αρκετά kitsch θα έλεγα πολυθρονίτσα, καρεκλίτσα, a.k.a. IKEA, το Q&A μας, όπου ο Γιάννης θα με ρωτάει. Θα αναγνώσω τις ερωτήσεις σας. Θα ρωτήσατε αρκετά πραγματάκια. Εντάξει, κάποια είναι λίγο trashy, κάποια είναι πιο normal. Θα απαντηθούν, δεν έχω διαβάσει όλες τις ερωτήσεις. Έκανα λίγο έτσι scroll να δω. Ο Γιάννης θα πάρει το κινητό μου και θα τις διαβάσει μία-μία. Θα δω, μάλλον θα τις απαντήσω όλες, αν μας φτάσει και ο χρόνος. Έτσι. Τζάκι, σκηνικό, όλα έτοιμα για Q&A. Εμείς εδώ, σε αυτό το βίντεο, θα τα πούμε λογικά το πρωί. Εκεί στο βάθος βλέπετε την όμορφη Ιταία. Εμείς βρισκόμαστε τώρα στο βουνό και έχουμε θέα τη θάλασσα. Και εδώ βλέπετε εμένα. Είναι το πρωί το επόμενο. Έχουμε κάνει το check-out. Οπότε δεν σας δείξαμε τίποτα από το check-out, γιατί μαζευόμασταν, πλενόμασταν τέλος πάντων. Ναι, δεν είχε κάτι να δείτε. Το βράδυ το τζάκι έκαιγε πολλές ώρες. Κοιμηθήκαμε στο σαλόνι Στρωματσάδα. Παρόλο που κάτω είχε 2 δωμάτια, εμείς τρώσαμε στο σαλόνι. Όσοι έχετε αυτή τη δυνατότητα με τον τζάκι, παιδιά, ό,τι καλύτερο. Ναι, ισχύει. Τι άλλο ήθελα να πω. Σε αυτή την εξόρμηση που κάναμε, γυρίστηκαν 3 βίντεο. Το ένα είναι αυτό εδώ το vlog και γυρίστηκε ένα Q&A και ένα βάλε να φας. Κάντε ένα subscribe για να δείτε τα προηγούμενα και τα επόμενα και γενικότερα τα βίντεο μας. Έτσι. Έχεις να προσθέσεις κάτι? Μισό να τελειώσει λίγο η βαβούρα. Όχι, ήταν πάρα πολύ όμορφα. Θα το δείτε κι εσείς στα πλάνα που τραβήξαμε για σας. Και εδώ. Λοιπόν, θα κάνουμε και εμείς τη βολτούλα μας σιγά σιγά. Έτσι λίγο τα τελευταία και θα ξεκινήσουμε για Αθήνα. Τα λέει πολύ σωστά. Θα πάμε τώρα για ένα καφέ στην Αράχοβα και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά για Αθήνα, καθώς σήμερα είναι Κυριακή και αύριο είναι Δευτέρα. Και τι γίνεται Δευτέρα? Δουλεύουμε. Εργατιά είναι βάσανο. Ωραία. Οπότε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μείνατε σε αυτό το σημείο του βίντεο και θα τα ξαναπούμε όλοι μαζί σε κάποιο επόμενο βίντεο. Για αυτό τι έχετε να κάνετε? Για αρχή σχολιάστε. Γράψτε κάτι. Γράψτε, σ' άρεσε, δεν σ' άρεσε, γράψτε οτιδήποτε. Παρακαλώ. Θα σου απαντήσουμε, ρε παιδί μου. Θα σου πω εγώ από κάτω, θα κάνουμε κουβέντα στα σχόλια, δημόσιο, public. Πάτα ένα like. Πάτα ένα like. Βοηθάει. Αν πατήσεις like, θα το δουν και άλλοι. Καλά, άμα δεν θέλεις να το δουν άλλοι. Δεν ξέρω τι ακούστηκε από αυτά. Πέρασε εδώ κάτι τουρμπάτι. Τέλος πάντων. Ναι. Κάνε ένα like, θα βοηθήσει να το δουν και άλλοι, λοιπόν. Κουδουνάκι δεν με ενδιαφέρει, παιδιά. Θες πάτα το, δεν θες, δεν πειράζει. Και ένα follow στο Instagram. Θα βάλω το Instagram στην περιγραφή και υπάρχει και το Instagram στο κανάλι, στις πληροφορίες του καναλιού. Πολύ εύκολο, παιδιά. Πατήστε, είναι το link έτοιμο. Πατάς το κουμπί και σε πατάει κατευθείαν στη σελίδα. Πατάς κατευθείαν follow. Γιατί εκεί ανεβαίνει υλικό λίγο πριν ανέβει στο YouTube. Δηλαδή ανεβαίνουν κάποια sneak preview, ρε παιδί μου. Έτσι, λίγο πονηρούλικα, αλεπουδιάριγα πράγματα. Έχεις γίνει μεγάλη αλεπού εδώ. Ξέρετε τι σας έρχεται δηλαδή. Σωστά. Γνωρίζετε από πριν. Είστε προνομιούχοι στο Instagram γιατί ξέρετε από πριν τι θα δουν οι υπόλοιποι στο YouTube. Έτσι. Θα κλείσουμε όπως κλείνουμε. Ναι. Ωραία. Είμαι ο Δημήτρης. Είμαι ο Γιάννης. Και μόλις τελειώσαμε.